Δεν πρέπει όμως να ανησυχεί, γιατί εγώ στο τέλος θα τα καταφέρω μια χαρά μαναχώσου. Διαλάξε το βιβλιάριο μου, δεν έχω στο 11. Αδερφός, πού είσαι αδερφός? Τι διάλογο δεν είσαι εδώ μέσα που να σε πάρω πάνω στην Ήθελα να σε καμαρώσω. Χάρη μια στούφια. Αλλά πού πήγαν τα γένια να τα χαράμψεις να... Άσε τις άστια, δηλαδή τώρα τι θέλεις εδώ μέσα. Ήρθε να μη δώσει το βιβλιάριό μου. Δεν μπορώ άλλο εδώ. Δεν αντέχω άλλο στην Αθήνα, Μα εσύ φαγώθηκες να πάρεις άδεια και να έρθεις στην Αθήνα. Και τώρα μόλις έφτασες εδώ να φύγεις. Δεν μπορώ σου λένε, εδώ δεν ξέρω κανένα. Μην κοιτάς τη χάρη που είσαι εδώ στη Ζουναύτη και να περνάς. Λοιπόν, πάσανε το βιβλιάριό μου, να σηκώκω εγώ το δικό σου και να φύγω για το μέτωπο. Το βιβλιάριο σου δεν το έχω. Τι! Άρα, έχασες το βιβλιάριό μου, ρε! Δεν το έχασα, μωρέ, δεν το έχω. Πού το έχεις να κάνω, δεν πας τι να κάνω. Δεν το έχασα. Δεν το έχω αυτή τη στιγμή απάνω μου. Πού το έχεις κάτω, Πήγαινε εκεί μέσα. Και κρύψουν στον άρθρο και μην το κουνήσεις, γιατί χαθήκαμε. Ένα σου ρε, μη σε νοιάζει τους ή άλλους. Η νονά μου δεν με ξέρει και μην ξεχνάς που εδώ μέσα εγώ είμαι εσύ και εσύ εγώ. Εκεί είσαι. Πες και εσύ εκεί μέσα να τελειώνουμε. Τι είναι εκεί? Η αίθουσα του Μιλιά. Θα κάνω και καραμπόλες. Κάνεις και καραμπόλες. Τζάμπα. Τζάμπ! Στέκησες. Όχι. Πώς θα κάνω? Με το κεφάλι. Πού διάλογο άφησα το βιβλιάριο. Θα φάω τον κόσμο με τον δω. Όταν έφυγε ο άντρας μου για το μέτωπο, είχε γέννη. Αλλά και η Βιβίκα μου είπε ότι όταν ο βαφτιστικός της ήρθε εδώ, είχε και εκείνος γένεια και τα ξύρισε εδώ. Άρα, εδώ κάποιο μυστήριο υπάρχει. Πρέπει να το ανακαλύψω. Μα δεν με λέτε. Τι πάθατε όλοι και το στρίβετε ένας-ένας. Θα παίξουμε, ναι ή όχι? Αλλά, συγγνώμη, μου φαίνεστε λίγο ταραγμένοι. Μήπως σας συμβαίνει τίποτα? Κύριε Συνταγματάρχα, κάτι μου συμβαίνει πράγματι. Αλλά δεν μπορώ να το εκμυστηρευτώ σε κανέναν, προτού το εξακριβώσω. Μην ξεχνάτε, κύριε, ότι είμαι πάντοτε στην διάθεσή σας. Πέστε μου τουλάχιστον εμένα. Κύριε Συνταγματάρχα, έχω υποψίες ότι ο άντρας μου με απατά. Ο άντρας σας απατά? Μα πώς, αφού βρίσκεται στο... Έτσι τον ενόμιζα κι εγώ. Αλλά μου φαίνεται πως ο άντρας μου είναι εδώ και με απατά. Είναι εδώ? Μα πώς είναι δυνατόν? Δεν ξέρω κι εγώ πώς, αλλά ένα μονάχα σας λέω. Πως αν βεβαιωθώ ότι ο άντρας μου είναι εδώ και με απατά, θα το ανταποδώσω τα ίσα με τον πρώτο τυχόντα. Μα αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Πρέπει να το διασαφηνίσω. Σας βοηθήσω κι εγώ. Και πέστε μου τουλάχιστον τι αποδείξεις έχετε περί αυτού. Σας παρακαλώ, κύριε Συνταγματάρχα μου, μην επιμένετε. Αισθάνομαι λίγο ταραγμένη. Χρειάζομαι λίγη μοναξιά. Σας ευχαριστώ, κύριε Συνταγματάρχα μου. Αυτό πάλι είναι από τα άγραφα. Όμως, εγώ πρέπει να εξετάσω, διότι εμένα κυρίως αφοράει, αν ο άντρας της τα φοράει. Οι σφρέκες της βρήκα. Σπίτες της βρήκαν. Τι βρήκα όμως το τυπήσει. Ένας κανονάς. Καλός πατάρος. Από τι μια φαμίλια συνταγματάρχα. Ο πατέρας... Ποιος πατέρας σου, δεν σε ρώτησε αυτό. Από πού βγήκες? Από το Βιλιά. Για να έκανες μέσα. Καραμπόλες. Καραμπόλες. Ναι, περίμενα να μ' ακατάσει την παιχναρτή, λέω δεν κάνω καμία καραμπόλες. Μα βλέπεις και εσύ του 60ου συντάγματος. Μάλιστα, συνταγματά. Α, καταλαβαίνω, εκείνο τον Κορτάση τα περίμενες. Μάλιστα. Στο φωνάξω. Κορτάση! Τι διαλογέθηκε τώρα. Κορτάση, άρα μέσα σε ζητάμε. Και πώς λέγεσαι του μόνου σου? Χαρμίδη συνταγματάρχα. Πώς? Χαρμίδης. Μάλιστα. Για όλο αυτό
είναι ο άντρας της. Για δείξε μου στο δικό σου δουλειά. Αμέσως, στρατάρχα μου. Ορίστε. Πέτρος Γεωργίου Χαρμίδης. Γεννηθής σε Ρεγείο. Έγιος. Αρχιτέκτος. Ο Μωρίλας έχει πάρει μια τόσο ωραία γυναίκα και την απατά με μια τέτοια φάτσα. Δεν μας με κοιτάει έτσι. Πότε ήρθατε Η σήμερα είσαι στρατηγέ μου. και πού εμείνατε? Σε ένα ξενοδοχείο στην οδό Σαφινάς να βαρθεί. Παλικάρι, στοιχηματίζω πως μόλις φτάσατε θα ρηχτήκατε σε καμία ανώστιμη κοπέλα. Συνταγματάρχα μου. Έλα και λοιπόν, μήπως καμιά παντρεμένη. Όχι, με τη δόλα του ξενοδοχείου. Τι φούλα. Μου έδειξε την κάμαρά μου. Έρχισα του νέτη που ναι της κάνω. Έχεις κυρώσει τα καρακόμματα λικάνι. 10 μήνες της λέω. Και από εδώ μου το πήγαινε από εκεί το έφερε στο τέλος. Κάναμε του θριό με τα 4 κουδάρια. Το πάλι αυτό. Καμαράρα μου, με φωνάξατε. Για να κορτάσει. Κορτάσει. Βλέπεις μια ωραία κατήση. Δεν είσαι τους ήθελες. Δεν πέφτεις στην αγκαλιά του συναδέλφου σου, του Χαρμίδη. Χαρμίδη. Πώς λοιπόν, μήπως δεν τον ξέρεις? Μα και βέβαια τον ξέρω. Από παλιό αυτό. Καλώς όρισες καλέ μου Χαρμίδη. Σε παίρνω τώρα. Τι κάνεις, είσαι καλά? Εγώ σας αφήνω τώρα να τα πείτε. Όλα αυτό τη γυναίκα. Και έχουν να πούνε τις αηδείς, Τι έμεινες. Συ λένε Κορτάς και του λόγους Με λένε Κορτάς και του λόγου μου. και υπηρετής του Ξύμπρα. Βέβαια. Στο διάλογο. Άρα είσαι σίγουρος ότι είσαι η Κορτάς η μάγειρας. Δηλαδή, είμαι και δεν είμαι. Διότι όπως θα ανακαλύψεις, είμαι ο Ζαχαρούλης. Εσύ είσαι Ζαχαρούλης. Ναι, ο Κορτάς είναι ο άλλος. Ο άλλος. Ναι, ο άλλος. Που κι αυτός ο Κορτάσης έγινε Ζαχαρούλης και εγώ Ζαχαρούλης έγινα Κορτάσης. Άρα τι γίνεται εδώ. Τρεις λοιπόν είναι οι Κορτάσιδες. Να με κάνεις τη χάρη. Τρεις και εγώ πρέπει και καλύτερος. Ίδιος ο Χαρμίδης. Όχι βέβαια. Όχι, μου λες αλήθεια. Ναι ρε κουτσουρό. Και ο Κορτάσης που είναι μέσα. Είναι Χαρμίδης. Χαρμίδης. Ναι ρε συνέ. Αυτός είναι εγώ και εγώ είμαι αυτός. Κατάλαβες. Δεν είναι τώρα. Ποιος είναι αυτός η γλάμψη συνταγματάρχης. Αυτός φίλε μου είναι ο καινούριος διοικητής του 60ου πεζικού συντάγματος. Του λες αλήθεια πάρε. Αλήθεια το λέω. Πόπο εκατομμύρες και κάτσε και δεν τα ξεσπάμψα. Πού είσαι Κορτάση, πού είσαι Ζαχαρούλης. Πες τον άλλο του Κορτάση που είναι Χαρμίδης. Του Κορτάση που είναι Κορτάση. Πόπο ξεπέτουμε. Περίμενε και πέτουμε. Μα τι κάνω δεν φεύγω χωρίς το διάλογο μου. Η Χαμουνάς. Το θηρίο Παναγία μου. Στη δουλειά μου. Μα είστε βέβαιος, κύριε συνταγματάρχη. Όπως σας βλέπετε με βλέπετε. Μήπως κάνετε λάθος. Αποκλείεται, είδα το στρατιωτικό του διάριο. Μα πού να πήγε. Δεν τον βλέπω. Πάω να τον βρω μόνος μου και θα σας τον στείλω. Παράξενο. Πολύ παράξενο. Είστε με μια δούλα, Αυτό πάλι. Έφυγε η Χαλωνάς. Ώστε πράγματι αυτό είναι το βιβλιάριο που Κορτάση. Παπά. Το βιβλιάριο. Κάρπαξε. Ποιος είσαι εσύ, γιατί το παίρνεις. Αλλά να μην κάνεις τη χάρη, αυτό είναι η ιδιοκτησία. Ιδιοκτησία σου. Αν έχουμε Κορτάς, Κορτάσεις. ψυχουστό σύνταγμα και τα τους λόγους. Η εντάξει τιμή. Άλλο πάλι κι αυτό. Εδώ είστε. Λοιπόν, αγαπητή μου κυρία, το βλέπετε τον κύριο Χαρμίδη, Αυτός. Δεν είναι αυτός. Εγώ, Χαρμίδη, σύνταγματάρχα, κάποιο λάθος θα κάνει. Τι θα πει λάθος. Εσύ δεν μου είπες πρωτήτερα πως ονομάζεσαι Χαρμίδης. Εγώ ένα τέτοιο πράγμα στρατηγέμαι, εγώ τώρα μόλις ήρθα εδώ. Μόλις ήρθες. Να μου δώσει. Τι διάολο αυτός ο μασκαλάς πάει να με κοροϊδέψει. Ποιος είσαι λοιπόν.
Πώς ονομάζεσαι? Μάρκος Κουρτάς. Κορτάσεις. Ξεκουστάς ήταν με τέταρτος λόγους, διατάξτε με κι εσείς. Αυτό είναι και είναι πιο νόστιμο πρώτα. Για δείξε μου το στρατιωτικό σου βιβλιάριο. Αμέσως το μελάγαμε. Όχι, αυτό είναι το χαλασμένο. Πάντα την καλύτερη φωτογραφία. Άπου να πάρει οργή, οι ίδιες είναι. Αυτό είναι το στρατιωτικό βιβλιάριο του Κορτάση πράγματι. Μα καλά, ο άλλος Κορτάσης, ώστε αυτή τη φορά δεν κάνουμε λάθος, είσαι ο Κορτάσης. Στα κοντά. Καλά, θα το διαλευκάνω το μυστήριο. Από κουρόνα του ήφερα γράμματα. Δεν πάει στο διάλογο η Κουρτασέη. Ας τα κάνουμε πέρα μαρακίτσο. Άκουσα, παλικάρι μου. Εσύ φαίνεσαι πολύ έξυπνο παιδί. Από εξυπνάδα άλλο τίποτα κυράμε. Ξέρεις πως μη φωνάζουν εμένα στο 60ο σύνταγμα. Κουρτάσης ηλιέρα. Τέτοιο ταξίδι, χωρίς να σε προσφέρουμε τίποτα, κανένα δροσιστικό, δεν σε περιποιηθήκαμε καθόλου. Μια βαριέσαι κυρά μ' άλλη φορά. Ας τον κολακέψω για να μπορέσω να το αποσπάσω λόγια. Είναι ο μόνος που μπορεί να μας δώσει ασφαλείς πληροφορίες. Καλέ, πάμε μέσα να σε περιποιηθώ λιγάκι να ξεκουραστείς. Ύστερα θα σε παρακαλέσω να μου οδηγηθείς πώς περνάτε στο μέτωπο. Πώς γλεντάτε, τα κουτσομπολιά, το τρελαίνω με ξέρεις για κάτι τέτοια. Στο διάλογο. Πάμε κυρά μου, πάμε. Αλλά να ξέρεις και τον λόγο εσύ που γέλα, είσαι, εσύ. Όλες οι γυναίκες είμαστε λιγάκι. Σας Πάμε. Αδύνατο να βρω το βιβλιάριο. Μάλλον θα το κράτησε η γυναίκα. Και ο Κορτάσης που θα περιμένει μέσα. Κορτάση! Κορτάση! Δεν απαντά. Έφυγε. Πού να πήγε. Χωρίς βιβλιάριο. Όχι, να δεις, αυτός ο κανάλιας θα με προδώσει. Το καλύτερο που έχω να κάνω είναι να τα φανερώσω όλα εδώ. Και να βρούμε εκεί έναν τρόπο να τα συμβιβάσουμε. Δεν μου λες εσύ! Τι είναι όλα αυτά τα περίεργα πράγματα που συμβαίνουν στο σπίτι μου μέσα! Πες μου τουλάχιστον εσύ ποιος είσαι τώρα, αδερφάκι μου. Έχετε δίκιο να ρωτάτε γιατί. Μέσα σε λίγη ώρα έγινα διαδοχικός. Κορτάσης, Ζαχαρούλης και Χαρμίδης. Είναι τεράστιο. Και γιατί όλα αυτά μου εξηγείς. Δεν μου λέτε. Έτυχε ποτέ να πατήσετε τη γυναίκα σας. Ναι. Μία φορά εντελώς τυχαίως. Ακουσίως μου μπορώ να πω. Σε συγχώρησε. Πού να με συγχωρήσει. Λοιπόν, θα σε συγχωρήσει. Πώς το ξέρεις. Θα το καταφέρω εγώ. Κάνε ό,τι είναι να κάνεις, ρε παιδάκι μου, και σου υπόσχομαι θα σας συγχωρήσω και εσένα και εκείνη. Α, εδώ είστε. Εκείνος ο φαντάρος που ήρθε, τον πήραμε μέσα και μας έκανε κάτι αποκαλύψεις. Μα κάτι αποκαλύψεις. Το κανάλια δεν το έχω, θα με προδώσει. Κυρία Ζαχαρούλη, με συγχωρήσατε με, δεν φταίω εγώ. Εκείνα τα γράμματα που στέλνατε στο μέτωπο ήταν μια όραση μέσα στα. Έννοια σας κύριε, συγχάστε. Θέλησα να πικάρω τον άντρα μου για να τον σοφρονήσω, αλλά αποδείχτηκα αδύναμη και η εκλογή μου υπήρξε ατυχής. Έννοια σας κυρία μου, ο σύζυγός σας εσωφρονίστηκε μοναχός του. Είναι αλήθεια.